ασύλλητο. Όλο. Πάρει, πες τσις. Πες τσις. Εζήλεψε. Πες τσις. Πού είναι, στην Ομόλια έπεσες? Πού το κινητό έπεσε? Έλα και βγαίνει η γοργόνα, βγαίνει. Εκεί πάσιτσε. Και του χρόνου. Έπεσε τράβα και μια σγούρα γύρω. Αν δεν πάρει καλό δυστυχώς. Έλα, το κινητό σου είναι σκαφές. Έλα, 2-3. Τι έχετε να μας πείτε, κύριε? Α, πέσε και ο σερβιτόρος μου, εντάξει. Αντώνη, δυστυχώς κάπως είχαμε και απάπλευρες απώλειες. Ναι. Έκανε διπλό στη Λιβαδιά, γι' αυτό πανηγύρισε στην Ομόνια. Παιδιά σας είναι ωραίο. Καλά, εσύ πώς έπεσες? Πω, το μαλλί θέλει κούρεμα, Ναι. Το μαλλί θέλει κούρεμα, γιατρέ. Α, την έπιασα. Το μαλλί θέλει κούρεμα. Ναι. Εμένα κοίτα, εμένα εδώ έτσι. Μια φασέτα τώρα, πού θα θέλω? Μια φασέτα. Α, πέσε και ο σερβιτόρος μου, εντάξει. Μαράκες, τώρα θα μπορώ να πάρω και τα πράγματά μου να. Βρε τα μερμήγκια τι κάνουν εδώ στο κινητό. Τα μερμήγκια. Έπεσαν βραχιά και τα λεφτά.